Τάσος Λιβαδίτης, γιος του Λύσανδρου και της Βασιλικής, γεννήθηκε στην Αθήνα το βράδυ της Αναστάσεως του 1922. Είχε 4 μεγαλύτερα αδέρφια, μια αδελφή και 3 αδελφούς. Σπούδασε στη νομική σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών, όμως τον κέρδισε η λογοτεχνία και συγκεκριμένα η ποίηση. Ανέπτυξε έντονη πολιτική δραστηριότητα στον χώρο της αριστεράς, με συνέπεια να εξοριστεί από το 1947 έως το 1951. Στο ελληνικό κοινό, ο Τάσος Λιβαδίτης εμφανίστηκε το 1946 μέσα από τις στήλες του περιοδικού Ελεύθερα Γράμματα, με το ποίημα το τραγούδι του Χατζηδημήτρη. Το 1947 συνεργάστηκε στην έκδοση του περιοδικού Θεμέλιο. Το 1952 εξέδωσε την πρώτη του ποιητική σύνθεση με τίτλο «Μάχη στην άκρη της νύχτας». Ο Τάσος Λιβαδίτης πέθανε στην Αθήνα στις 30 Οκτωβρίου 1988, στο Γενικό Κρατικό Νοσοκομείο από ανέβρισμα κοιλιακής αορτής. Μετά το θάνατό του, εκδόθηκαν χειρόγραφα ανέκδοτα ποίηματά του με τον τίτλο «Χειρόγραφα του Φθινοπόρου». Μικρό βιβλίο για μεγάλα όνειρα. Έζησα μες στη ματαιότητα και πάνω στον ωκεανό. Όμως, ακόμα δεν μπόρεσα να καταλάβω γιατί δεν πραγματοποιούνται τα ανθρώπινα όνειρα. Ω ανεκπλήρωτο, που ακόμα και όταν όλα μας εγκαταλείπουν, εσύ αφήνεις έξω από την πόρτα μας ένα γιασεμί, ώσπου νύχτωνε και τα στραφώτιζαν σιγά σιγά το ακατανόητο του κόσμου. Αλήθεια, θα μάθουμε ποτέ ποιοι είμαστε. Όνειρα, φιλοδοξίες, επιθυμίες, φόβοι. Πρέπει να βρω μια απάντηση, σκεφτόμουν. Αλλιώς, είναι σαν να μην έζησε. Αλλά και ποιος δεν έκλεισε μια πόρτα χωρίς να προφτάσει να ακούσει την απάντηση, ή ποιος μπορεί να αποδείξει ότι είναι αθώος και αγάπησα με πάθος κάτι που δεν γνώρισα ποτέ. Τι ήταν? Τέλος, μια νύχτα έρχεται και κάθεται πάνω στο στήθος σου, η φρικτή υποψία. Και τότε τι κάνεις? Αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος. Αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος, δεν θα πάψεις ούτε στιγμή να αγωνίζεσαι για την ειρήνη και το δίκαιο. Θα βγεις στους δρόμους, θα φωνάξεις. Τα χείλια σου θα ματώσουν από τις φωνές, το πρόσωπό σου θα ματώσει από τις σφαίρες. Μα ούτε βήμα πίσω. Κάθε κραυγή σου μια πετριά στα τζάμια των πολεμοκάπηλων. Κάθε χειρονομία σου σαν να κρεμίζει την αδικία. Και πρόσεξε, μην ξεχαστείς ούτε στιγμή. Έτσι λίγο να θυμηθείς τα παιδικά σου χρόνια, αφήνεις χιλιάδες παιδιά να κομματιάζονται την ώρα που παίζουν ανύποπτα στις πολιτείες. Μια στιγμή να κοιτάξεις το ηλιοβασίλεμα, αύριο οι άνθρωποι θα χάνονται στη νύχτα του πολέμου. Έτσι και σταματήσεις μια στιγμή να ονειρευτείς, εκατομμύρια ανθρώπινα όνειρα θα γίνουν στάχτη κάτω από τις οβίδες. Δεν έχεις καιρό. Δεν έχεις καιρό για τον εαυτό σου. Αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος. Αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος, θα πρέπει να μπορείς να πεθάνεις ένα οποιοδήποτε πρωινό. Από βραδύ στην απομόνωση, θα γράψεις ένα μεγάλο τρυφερό γράμμα στη μάνα σου. Θα γράψεις στον τοίχο την ημερομηνία, τα αρχικά του ονόματός σου και μια λέξη, ειρήνη. Σαν άγραφες όλη την ιστορία της ζωής σου. Να μπορείς να πεθάνεις ένα οποιοδήποτε πρωινό. Να μπορείς να σταθείς μπροστά στα 6 τουφέκια, σαν να στεκόσουν μπροστά σε ολάκερο το μέλλον. Να μπορείς, απάνω από την εγωβετία που σε σκοτώνει, εσύ να ακούς τα εκατομμύρια των απλών ανθρώπων που τραγουδώντας πολεμάνε για την ειρήνη. Αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος. Αυτοβιογραφία. Άνθρωποι που δεν γνώρισα ποτέ μου έδωσαν το αίμα μου και το όνομά μου. Στην ηλικία μου χιονίζει διάκοπα, μια κίνηση πάντα σαν να θέλω να προφυλακτώ από ένα χτύπημα. Δίψασα για όλη τη ζωή, κι όμως την άφησα για να αρπαχτώ από τα πελώρια αγκάθια της αιωνιότητας
Η σάρκα μου ένας επίδεσμος γύρω από το αυριανό μου τίποτα. Κανείς δεν μπορεί να με βοηθήσει στον πόνο μου, εκτός από τον ίδιο μου τον πόνο. Είμαι εδώ, ανάμεσά σας και ολομόναχος και η ποίηση σαν μια μεγάλη αλήθεια που την ανακαλύπτεις ύστερα από χρόνια, όταν δεν μπορεί να σου χρησιμεύσει πια σε τίποτα. Επάγγελμά μου το ακατόρθωτο. Εκμυστήρευση. Και μια μέρα θέλω να γράψουν στον τάφο μου. Έζησε στα σύνορα μιας ακαθόριστης ηλικίας και πέθανε για πράγματα μακρινά που είδε κάποτε σε ένα βέβαιο όνειρο.